Δεν θέλω να πω πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να πάλι με τη δουλειά σου, μια καλή ομάδα. Καταφέραμε σε 6 μήνες να χάσουμε, θα χάναμε και όλα γίνεται. Θέλω μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Συνεχίζουμε. Είμαι περήφανος για αυτό το προπονητή, για τον κύριο Ψηρόπουλο, για τους συμπαίκτες μου. Πριν 6 μήνες, όταν χτίστηκε αυτή η ομάδα, δεν υπήρχε τίποτα. Δεν είχα ούτε μπάλες, ούτε παίχτες. Είμαστε μόνο μια όλη μια παρέα. Και έχουμε καταφέρει αυτό που έχουμε καταφέρει. Συνεχίζουμε. Θα παίζουμε κάθε Κυριακή μόνο για να κερδίσουμε. Το αποδείξαμε και εδώ. Παίζαμε μια καλή ομάδα, χάσαμε. Καλή συνέχεια σε όλους και καλή συνέχεια σε όλους, τον κύριο Πέτρο. Και να είναι όλοι καλά. Με υγεία υπάρχει τώρα και καλή συνέχεια. Πανάγο. Ξεκινήσω και εγώ να δώσω συγχαρητήρια στο Φωστήρα, να σου ευχηθώ καλή συνέχεια από εδώ και πέρα. Ξέραμε ότι παίζαμε μια καλή ομάδα. Όπως είπατε και εσείς, ήταν φάει μόνο 5 πόρτες, ενώ φάγαμε 4. Θα δώσω λίγο συγχαρητήρια στον Μπόρτς και σε όλο το team, γιατί διάβασα το παιχνίδι άψογα. Είμαστε πολύ διαβασμένοι. Ακόμα και την αλλαγή συστήματος την είχαμε πει πριν, τι μπορεί να γίνει. Το ίδιο πράγμα για το παιχνίδι, όπως άκουσα για διαιτησίες και αυτά, όπως προηγήθηκε ο Κουστήρας με ένα αμφισβητούμενο πέναλτι, έτσι μπορεί και εμείς να σχολιάσουμε με ένα αμφισβητούμενο πέναλτι. Αυτά σημαίνουν. Από εκεί και πέρα μετά τη διαιτησία δεν νομίζω να παίξει ρόλο το τελικό αποτέλεσμα. Κοιτάμε μπροστά, από ό,τι νομίζω πήγαμε στη δεύτερη θέση. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από τα μέχρι τώρα αποτελέσματα. Σκαλιά σου πέφτε μου. Να ευχηθώ λίγο καλά Χριστούγεννα σε όλους. Πώς θα νιώσω ότι θα είναι center for? Εντάξει, τώρα είναι. Ο μικρός έπαιζε εκεί, μ' αρέσει αυτή η θέση. Όπου μου πει ο προπονητής, παίζω, όσο και παίζω. Και αυτό θα κάνουμε και τώρα. Ευχαριστούμε, παιδιά.